Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Παλώδιας. Έντονοι προβληματισμοί διακατέχουν το κοινοτάρχη της Παλώδιας μετά την έβραση φυσικού αερίου στο οικόπεδο 305, που βρίσκεται πλησίον του κημητηρίου του χωριού μας. Μετά από συνεδρίαση του Κοινοτικού Συμβουλίου, το εν λόγω οικόπεδο, το οποίο προοριζόταν για επέκταση νεκροταφείου, σε συνεννόηση με την Εκκλησία, αποφασίστηκε όπως εγκατασταθεί πλατφόρμα για γεωτρήσεις με στόχο την εξόδειξη του φυσικού αερίου. Η εξέλιξη αυτή έφερε σε ρήξη την Εκκλησία και το Κοινωνικό Συμβούλιο για το μέρισμα των κερδών. Ο Μητροπολίτης Λεμεσού διαφωνεί να μοιραστούν τα έσοδα και προτείνει όπως το 60% να παραμείνει στην Εκκλησία, το 30% στο Κέντρο Νεότητος και το υπόλοιπο 10% στο Κοινοτικό Συμβούλιο. Ο κοινοτάρχης Χαράλαμπος Δορπάς συμφωνεί να προβούν σε αυτή την κίνηση μόνο εάν δώσουν σε αυτόν τα φώτα της δημοσιότητας, καθώς και το κόψιμο της κορδέλας που θα τοποθετηθεί στην πλατφόρμα. Ρε άμα ταράσει λάλε μας εφτάνει. Ο Πάτερ Παρούτης απειλεί ότι θα σαποτάρει τα εγγένεια αν δεν κόψει αυτό στην κορδέλα. Άντε μας, φεύγει χωρίς να πει σκηνοθέτη. Η αντιπαράθεση αυτή θυμίζει έντονα την παροιμία που ακολούθησε και η Κασίνης Φραξούλα. Δηλαδή, πριν καβαλιτεύσουμε, σούσουμε τα πόδια μας. Δέος προκάλεσε η πορεία που πραγματοποιήθηκε από τους κατοίκους του χωριού προς το στρατόπεδο με σκοπό να απομακρυνθούν τα πυρομαχικά από τον χώρο. Για να καταλάβετε τι εννοούμε, η πορεία πραγματοποιήθηκε με δόσεις. Στην πρώτη μαζεύτηκαν κάτοικοι του χωριού στο Κοινοτικό Συμβούλιο και στη δεύτερη μαζεύτηκαν από όλη τη Λεμεσό στο γήπεδο του Κέντρου Νεότητος. Ενώ η μία πορεία πήγαινε, η άλλη επέστρεφε για αποφυγή κυκλοφοριακού κονφούζιου. Ακόμη μία φορά αποδείχθηκε πόσο οργανωμένη κοινότητα είμαστε και για τον λόγο αυτό δεχτήκαμε τα θερμά συγχαρητήρια του αστυνομικού διευθυντή Λεμεσού. Το επόμενο θέμα το εκφωνώ με περίσσια τιμή και περηφάνεια, αφού αφορά ολόκληρο το χωριό. Μετά από 5 χρόνια συνεχούς βράβευσης για το οικολογικό μας σχολείο, το Κοινοτικό Συμβούλιο αποφάσισε να δημοσιεύσει τα νέα μοντέρνα σχέδια του δεύτερου οικολογικού σχολείου, που θα οικοδομηθεί δίπλα από το γήπεδο του Κέντρου Νεότητος. Το πότε άξιον απορίας. Το Κέντρο Νεότητας, με αφορμή την πληθώρα μαθητών στο σχολείο, έστειλε επιστολή στο Κοινοτικό Συμβούλιο, όπου έχει να προτείνει 2 τρόπους για να μην χάσει την οικολογική του σημασία και να είναι έτοιμο σε περίοδο 1 ή 2 εβδομάδων. Ο πιο σύντομος τρόπος όπου θα πραγματοποιηθούν σε 1 εβδομάδα, πάντα μετά από μελέτη, είναι όπως οι μαθητές μεταφέρουν τα θρανία τους κάτω από τις χαρουπιές Αγιώς Θέρατσους του εν λόγω χωραφιού. Η δεύτερη λύση των 2 εβδομάδων είναι όπως μεταφερθούν τα οικολογικά κοντέινερ στο εν λόγω χωράφι. Οι μελέτες αυτές του Κέντρου Νεότητος έχουν απότερο σκοπό την πραγματοποίηση του έργου σε χρόνο ρεκόρ, ούτως ώστε να τοποθετηθούν στο βιβλίο Guinness. Εγκαλύτερον το σπιτάλι με τη σημαία. Το πεντάσιλο ξενοδοχείο του χωριού μας με ελαφρών αγωνιστών ΕΟΚΑ είχε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενήσει τον γνωστό παγκοσμίου φήμης ιατρό Ιάκωβο, γνωστό ως Γιάνκο Μικελίδη. Η παρουσία του στο χωριό έφερε μεγάλη αναστάτωση, καθώς αρκετοί χωριανοί φοβήθηκαν ότι θα δραπευτούν. Το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Παλώδιας είχε την αποκλειστική συνέντευξη του γιατρού και σας συμπαραθέτουμε πιο κάτω. Σε ερώτηση του δημοσιογράφου, ποια γνώμη έχει για τους κατοίκους του χωριού, η απάντηση ήταν αποκλειστική. Είδα πελούς και πελούς στη ζωή μου, αλλά το χορκό σας φέρνει τα πρωτεία. Ο γιατρός επίσης πρόσθεσε ότι το πρόβλημα αρχίζει από τη σεξουαλική ζωή των κατοίκων, η οποία είναι περιορισμένη. Και πρότεινε, όπως αρχίζουν όλοι, εντατικά το άθλημα, διότι ως γνωστό η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Όχι πάνω μου ρε.
Μεγάλο ενδιαφέρον εξέφρασε ο Αρχιεπίσκοπος Χρυσόστομος για οικονομική επένδυση στην Παλώδια. Συγκεκριμένα, ο μακαριότατος σκέφτεται σοβαρά να συγχωνευτεί με την εταιρεία AC Δημητρίου για ανέγερση του πιο μεγάλου εμπορικού κέντρου και καζίνο στην Κύπρο για να χτυπήσει τους Κινέζους επενδυτές στο αεροδρόμιο Λάρνακας. Όλοι αναμένουν με μεγάλη αγωνία την απάντηση της εταιρείας AC Δημητρίου. Σε περίπτωση συμφωνίας, το εμπορικό κέντρο θα φέρει την ονομασία Σάντα Βλάκης ή Άγιος Μαύρος. Η κρίση που επικρατεί το τελευταίο καιρό τη χώρα μας έχει χτυπήσει και το έθιμο του επιταφείου. Το μεγάλο κόστος στολισμού του επιταφείου, που ανέρχεται στο ποσό των 1.000 ευρώ, μειώθηκε στα 500. Με αποτέλεσμα επιτάφιο να στολιστεί ο μισός με τσαρτελούθια και 4 σκρίνους, δανεικά απόδοσαν ανυποψία στους κατοίκους του χωριού. Ευελπιστούμε του χρόνου να ξεπεραστεί η κρίση. Πάμε στις αθλητικές μας ειδήσεις. Παντρεμένοι εναντίον ελεύθερων. Στο καθιερωμένο αγώνα που διεξάγεται κάθε χρόνο στην κοινότητά μας μεταξύ παντρεμένων και ελεύθερων, που έγινε στο ανακαινισμένο κοινοτικό μας γήπεδο, το οποίο είναι και το στολίδι της περιοχής, μετά από ένα συγκλονιστικό αγώνα, κέρδισαν οι παντρεμένοι τους ελεύθερους μετά από 3 χρόνια και το πανηγύρισαν μαζί με τις γυναίκες τους, με φυσούς, σαμπάνιες και κάμποση σούβλα. Έντονος προβληματισμός επικρατεί στην ομάδα των ελεύθερων, με τον αρχηγό της ομάδας Όμηρο Χαραλάμπους να σκέφτεται για την επόμενη χρονιά τον τρόπο να τους νικήσει. Σε ερώτηση που έγινε στον ίδιο για το τι πήγε στραβά, απάντησε: φέτος είχαμε 2 σημαντικές απώλειες. Τον Παπά Ντέκρα, ο Μπαρότης Παναγιώτης, και τον Χωσέ Αρμάντο Ριγίνος Γεωργίου Ρονάλτο. Δεν παρευρέθηκαν. Ο κύριος Ριγίνος είναι εδώ, έχει να μας κάνει τον λόγο, να μας πει ο λόγο που δεν παρευρέθηκε. Δεν συνεχίσετε. Λόγω σε εσάς. Βέβαια, ξεκουράζουμε για να παίξω του χρόνου το Κόπα Αφρικα μαζί με την ομάδα της ΑΕ. Ευχαριστούμε. Άλλο μάτς που έγινε σήμερα το πρωί, παντρεμένες εναντίον ελεύθερες. Το σκορ 2-3 υπέρ των παντρεμένων. Οι παντρεμένες ακουρτίστηκαν τις φανέλες του Απόλλωνα, της Ανόρθωσης και του Ρονάλτο και κάνουν ό,τι ξέρασαν και που μάπα. Έτσι σας είπε κανένας κυρίας μου ότι με 11 παίχτες που παίζουμε τζόι με 13. Οι φίλοι είδαν την παρανομία, αλλά πού να τολμήσουν να μιλήσουν οι καημένοι, αφού ήταν οι άντρες τους. Ήξεραν ότι είναι απλά παντόχρονα να λάλουσαν τίποτε. Ο Άλκης έκανε πέρα άριθμες προσπάθειες υπέρ των ελεύθερων. Έδωκε τους 10 λεπτά παράταση που μόνος του, έδωκε τους και ευκαιρίες για γκολ. Έπαιζε και μαζί τους, έδωσε, κουράστηκε. Αλλά οι ελεύθεροι έτσι και καταφέραν τα. Οι κάθε παντρεμένοι έφεραν τον άντρα της στα κοπελούθια της. Οι καημένες οι ελεύθερες δεν είχαν ψύχωση που κανένα. Όχι οι γονείς τους επουλήσαν τις. Για του χρόνου η Διάννα, Σόφη, τα Σούλα και η Δήμητρα αποκλείονται από το γήπεδο. Να μείνετε σπίτι με ερέψετε νομίζω εγώ. Παράκληση. Ως του χρόνου το Πάσχα να μην παντρευτεί καμιά. Θα συμπληρωνούμαστε. Επαντρευτήκετε. Και δεν με καταλάβετε, επουλήσατε τις ελεύθερες. Μόνο διαζύγια επιτρέπονται. Σας ευχαριστούμε που μας επιλέξατε εμάς για την ενημέρωσή σας. Ακολουθούν διαφημίσεις και μετά τόμπουλα. Καλό σας βράδυ και καλά κέρδη. Αυτό το σημείο θέλω να καλέσουμε τις κινήτες εδώ παντρεμένες για να ρωτήσω μια προνομή του κοιτώντου. Θέλω να κάνω και εγώ παντρεμένο. Ο Μουρίνιο δαμε το παντρεμένο. Μουσιάζει. Λοιπόν, άντε να έρθουν οι παντρεμένες πάνω. Οι παντρεμένες. Όλες πρέπει να φέρουν τη βέρα στο χέρι τους. Οι δεμοί δεν έχει τίποτε. Χριστό, δεν το χώνει. Έτσι χώνεται για το κόσμο. Χώνεται για το κόσμο. Χώνεται, αφού χώνεται. Κόψε τσάκ. Ένα, δύο.
του χρόνου από το μέσο παντρεμένος. Ένα-δύο ήταν το σκοτ, σαν και το μικρόφωνο. Εφέραμε κυπέλλο, μένε σε παιδιά. Εφέραμε το ίδιο κυπέλλο που θα κάνουμε και αυτούς τους παντρεμένους. Ήταν στημένο φέτος, ήταν στημένο. Η Κατερίνα έφερε να αποφερμάρει ότι η παντρεμένη έφερε κάποιο πελούτο μαζί της. Να μας κάνουν τα σύρματα. Αφού για να σκεφτείς το κύπελλο γράφει 2003-2004. Ξέρεις να το σκεφτήκα. Μα πού? Διάννα, πού είσαι? Μέση! Μέση, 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 Μέση! Ινδιάνα, να έρθει πάνω σας παρακαλώ. Ινδιάνα. Μείνε για μένα εκεί να κόφκεται κεντές σου. Πίσω. Εχθόριστα Και η κάμε. Τζούλια να έρθει πάνω. Κοίτα, πού είναι? Γιάννη, βάστε να υπογράψουν υπεύθυνη δήλωση διότι να βάλουν μες στο Facebook. Να έχουμε προβλήματα. Πού είναι το 13 που ήταν? Είσαι ένα πληρωματική, αρίζαμε 13. Λοιπόν, πού είναι το κύπελλο? Το κύπελλο. Κρατή το Ευαγγελία. Τα μετάλλια που πόνουν. Μετάλλιο. Δεν το κύπελλο που κρατά. Να έρθει ο αρχηγός από εχθές στην κρίση. Ακριβώς είναι ο Χριστός. Κοίτα. Ο αρχηγός ποιος είναι? Με λίγα λόγια μας έδωσε πιο μεγάλη χαμιά. Λοιπόν, η πιο σημαντική μεταγραφή ήταν η Μαριάννα. Έκοψε από την Ελλάδα να πει. Χάστουν τα μικρόφωνα σου. Ναι. Να Χριστό, είναι μόνο. Έλα. Θέλουμε το αρχηγό απονομή. Θέλω αρχηγό, πρέπει είμαστε παντρεμένες. Διότι κάνουν πολλές θυσίες για να ανεχτούν τους αντράς τους. Να μου γελάτε παντρεμένοι που κάτω. Η Μαριάννα ξέρεις γιατί... Στηρίζεις παντρεμένες. Χριστό, ξέρεις γιατί η Μαριάννα τώρα έπιανε το κύπελλον τζίνι? Γιατί ακούσαν τις φωνές πει Δήμητρα σπίτι. Γιάννη, γυρίζεις μουράς. Συγγνώμη. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Να είναι παντρεμένοι, να είναι παντρεμένες. Να θέλουν όλοι να παντρευτούν του χρόνου. Να έχουν πολλούς γάμους. Θα ακολουθήσει καθορισμένη μας τόμπολα. Θα προπολούνται λαχεία. Όλε, κάμετε το όλε και να φύγουμε. Αλλά προσοχή από η σκηνή να μην πέσει κάτω. Κάνει. Του χρόνου βάλει. Λοιπόν, επίσης σήμερα είχαμε τον κρυμμένο θησαυρό. Θέλουμε κάποιον υπεύθυνο να μας ανοίξει τα φώτα της εκκλησίας. Εντάξει, να κανονίσουμε. Λοιπόν, ο κρυμμένος θησαυρός αποτελείται από 4 ομάδες. Η πρώτη ομάδα ήταν του Όμηρου. Η δεύτερη ομάδα ήταν του... Πού ήταν ρε? Του Ομήρου. Του Χάρη. Η τρίτη ομάδα του Ομήρου. Περίμενα να τα ξαναβρούμε τώρα. Η αλφα ομάδα ποια ήταν? Του Ομήρου. Του Χρήστου. Η β ομάδα του Ομήρου. Ποιου? Λοιπόν, επειδή δεν θα τα βρούμε με τις ομάδες τώρα, να έρθει η ομάδα που βρει το χρημό... είπα τα ούλα σήμερα. Προσπαθεί να μιμηθεί το φάσο. Λοιπόν, να έρθει η αλφα ομάδα πάνω που βρει το κρυμμένο θησαυρό. Το... Γιώργια μου. Α, ο φάσο, ναι. Για να καταλάβετε, ήρθα μισή ώρα πιο νωρίς που τους άλλους στην εκκλησία για να βρουν το κρυμμένο θησαυρό. Ο κύριος Γιάννης έβαλε μας τη φωτογραφία του Αγίου Δημήτρη και έπρεπε να πάμε στο Άγιο Νεκτάριο. Εκόψαμε τα φασούλα και να έρθουμε. Εσύ χύσαν τους Αγίους.
Ποια είναι η απορία σου εσένα? Αφού είναι σίγουρα πόσο μου την εκκλησιά, μέσα στην εκκλησιά δεν μπαίνει. Έβαλες με μια φωτογραφία που στη Αγγλία έχει και το ποδοσφαίρο. Έχει και στον ύψο. Το γήπεδο. Παιδιά, τώρα μια φωτογραφία. Το γήπεδο του Wembley. Το γράφεις το Wembley της Παλώδιας. Πού θα πας? Στο σχολείο, στο γήπεδο να πας. Εγώ ψάχνει εισιτήρια για Αγγλία. Λοιπόν. Εσύ το κύπελλο τι να βάλεις της Ελλάς? Πού το κύπελλο? Το κύπελλο να δεις στο σύλλογο, να. Συγγνώμη, το κύπελλο. Αν να κάνω και όλους θράβου. Το κύπελλο. Άρα σας πω, δεν θέλετε να φύγετε. Το είναι ωραίο. Έχω και το Photoshop δαμέ, τραβά, δεν ήξω να μου τραβάσει μια ώρα. Το φώτο Λοΐζο. Δεν μου κάνουν τώρα, ρε. Μείνε εκεί πάνω, ώστε να λείψει κασέτα. Δεν μας κανέναν ανέκτο. Ο στυλόν της ηλεκτρικής. Φυσάρε εκεί πάνω. Χριστό, άντε ρε κανίδε. Καλά είναι να μπούτε σε φέρες τις κορούες πάνω ακάμ. Α, έφερες σας για θησαυρό. Ο θησαυρός είναι όπως το πρόγραμμα. Τελείωσε. Έχασε. Παίρνα από εκεί στο στούντιο.